πουλιών. Τα 5 πουλιά θα πρέπει να φτάσουν στο νότο πετώντας τον ουρανό. Όσο πετάνε θα πρέπει να προσέξουν να μην συναντήσουν κάποια εμπόδια κατά τη διάρκεια της στήσης τους. Τα πουλιά όμως έχουν και 2 δυνατότητες. Η πρώτη δυνατότητα είναι να λειτουργούν σαν πηξίδα και γι' αυτό μπορούν να κατευθυνθούν προς τον νότο. Η άλλη δυνατότητα των πουλιών είναι να πηγαίνουν στις καθαρές γειτονιές και να μένουν σε αυτές. Αφού καταφέρουν και φτάσουν στον νότο, θα βρεθούν στην έξυπνη πόλη και θα δούνε ποιες είναι οι καθαρές και ποιες είναι οι βρώμικες. Για να γίνει αυτό έχουμε αποθετήσει στα φτερά των πουλιών αισθητήρες. Όταν οι αισθητήρες ανάβουν κόκκινο φως, πηγαίνουν στις βρώμικες γειτονές. Και οι άνθρωποι πρέπει να σκεφτούν κάτι να κάνουν. Όταν οι αισθητήρες ανάβουν άσπρο φως, πηγαίνουν στις καθαρές γειτονές. Και αυτό σημαίνει ότι οι άνθρωποι τα κατάφεραν. Ένα πουλί με όνομα σπουδαίο έκανε κάτι πολύ πολύ ωραίο. Μια καθαρή στον νότο αναζητούσε, τα κρύα να γλιτώσει και τα παιδιά της να μεγαλώσει. Για να τη βρει τη ξηρά έβγαλε τρανή, τον δρόμο να της δείξει, να φτάσει στη στιγμή. Μπροστά του όμως πετά ένα μεγάλο μαγικό το πουλί που δεν το είχε ξαναδεί. Χαρταϊκό ακούει να το λένε οι μικροί, τρόπο να αλλάξει προσπαθεί. Μέσα στα σύννεφα πετά, από πόλεις αφήνει πίσω του και χωριά. Φτάνει στην πόλη την καθαρή. Στον ουρανό συνεχίζω να πετώ και τον νότο αναζητώ. Αρρώσα το ψηλά απ' την άλλη τη μεριά, αμέσως θα προσπαθήσω, κάνω γρήγορα εκεί, μία πόλη θα σωθεί. Ξεκινάω μια μέρα με τη ξύλα για παρέα. Τον νότο αναζητώ, όμως εμπόδιο στον προορισμό. Αλλάζω μέσα στην πορεία και λιγότερα αφήνω τρία. Και να σου στη στροφή μια πόλη αλλιώτικη διαφορετική. Έξυπνη χαρώ την ονομάζουν και όλοι την θαυμάζουν. Πάω να την κοιτήσω και να την ανακαλύψω. Είμαι το ξυπνοπούλι, ψηλά πετώ στον ουρανό, φυσάει πολύ ο άνεμος, κατέβει στο λεπτό. Αχ, δεν βλέπω εδώ μπροστά μου, όλος κεραυνός φοβερός και τρομερό. Ας κοσμήσω τα φτερά μου και ας φύγω πώς και πώς. Αποστολή έχω σοβαρή, γειτονιά να δω καθαρή, με τους φίλους μου ξανά να ξαναβρεθώ μαζί.
Θα προγραμματίσουμε το ψηφτήριο να κατευθυνθεί σε οπτικά αυτοκίνητα. Εκεί κοντά υπάρχει μια μεγάλη ανακύκλωση. Και γι' αυτό οι αισθητήρες ανάβουν άσπρο. Γιατί είναι μια καθαρή γειτονιά. Θα προγραμματίσουμε το πουλίκο στο ποτάμι. Το ποτάμι είναι βόλτα. Και γι' αυτό οι αισθητήρες ανάβουν κοκκινό. Θα προγραμματίσουμε το Rainbow να κατευθυνθεί στη γειτονιά με τους ανθόκηπους. Σε αυτές τις γειτονιές υπάρχουν και σπίτια με ηλιακά πάνελ, δηλαδή φωτοβολιακά. Είναι μια καθαρή γειτονιά, γι' αυτό και οι αισθητήρες ανάβουν άσπρο φως. Θα προγραμματίσουμε το φτερωτό τσιου-τσιου στο εργοστάσιο της ΔΕΗ. Το άσιο από τις καμπινάδες του βγάζει καυσαέρια και απόβλητα. Γι' αυτό οι αισθητήρες του ανάβει κόκκινο φως. Είναι σε μία βρώμικη γειτονιά. Θα προγραμματίσουμε τη μάχη να κατευθυνθεί στη χωματερή με τη σκουπίδι. Εκεί κοντά υπάρχουν και καρύς και μπιζιόν. Αυτή είναι μια βρώμικη γειτονιά και αυτά οι αισθητήρες ανάβουν κόκκινο φως. Bravo.